Βιομηχανήματα Sea Track που επιτρέπουν σε άτομα με αναπηρία να κάνουν αυτόνομα μπάνιο στη θάλασσα τοποθετήθηκαν για μία ακόμα χρονιά σε παραλίες της Καλαμάτας. Συγκεκριμένα το ένα μηχάνημα στη θέση του Ιερού Ναού της Ανάστασης και το δεύτερο στο τέρμα της Ναυαρίνου. Στις θέσεις αυτές επίσης έχουν διαμορφωθεί και οι χώροι υποδοχής των ιδίων των ατόμων αλλά και των συνοδών τους, χώροι οι οποίοι απαιτούν από εμάς το σεβασμό αλλά και την τήρηση των κανόνων λειτουργίας τους. Είναι κάτι που το έχουν ανάγκη τα άτομα για τα οποία έχουν εγκατασταθεί αυτοί οι εξοπλισμοί. Παράλληλα, είναι σε εξέλιξη ο διαγωνισμός για την προμήθεια τριών ολοκληρωμένων υποδομών, οι οποίες θα τοποθετηθούν στις παραλίες της Μικρής Μαντίνιας, του Πάρκου στον Αλμυρό και στον Κορδία. Θα συμπληρωθεί και ο εξοπλισμός στη θέση Φιλοξένια. Ένας εξοπλισμός ο οποίος θα διαθέτει εκτός από το μηχανισμό πρόσβασης και τους διαδρόμους βεβαίως πρόσβασης, θα διαθέτει επίσης αποδυτήριο, θα διαθέτει σκίαστρο και χημική τουαλέτα. Έτσι θα υλοποιήσουμε ένα έργο το οποίο χρηματοδοτείται από το ΕΣΠΑ και με τις μέχρι τώρα προσφορές που έχουν κατατεθεί θα κοστίσει 140.000 ευρώ περίπου. Οι μηχανισμοί Sea Track έχουν κερδίσει την αποδοχή των ανθρώπων με κινητικά προβλήματα. Το προσφέρει σημαντική βοήθεια. Είναι η δεύτερη-τρίτη χρονιά που το έχουν βάλει εδώ. Έρχονται, εξυπηρετείται ο κόσμος. Το ζητούμενο είναι ότι πρέπει να το προσέχουμε, γιατί από ό,τι έχω διαπιστώσει κανά δύο φορές, και εγώ συγκεκριμένα έχω κάνει και μία παρατήρηση σε παιδιά τα οποία ήταν έτσι σε μια μεγαλύτερη ηλικία και τους λέω ρε παιδιά πρέπει να το σεβόμαστε, να το προσέχουμε. Εμείς από την πλευρά μας ως Δημοτική Αρχή με ιδιαίτερη ευαισθησία στεκόμαστε δίπλα στα άτομα με δυσκολίες, θεωρώντας και πιστεύοντας ότι στις μικροχαρές της ζωής έχουμε όλοι ίσα δικαιώματα. Σύμφωνα με στοιχεία της εταιρείας που τοποθέτησε τα μηχανήματα, οι χρήστες του Sea Track κάνουν τουλάχιστον 10 φορές περισσότερα μπάνια το χρόνο από ό,τι πριν εγκατασταθούν τα μηχανήματα στις παραλίες της Καλαμάτας.